μεγάλη επιτυχία πραγματοποιήθηκαν τα επίσημα εγγένεια της All Day Brunchery Βάφλα Βάφλα στα νότια προάστια Θουκυδίδου 35 στον Άλυμο. Πλήθος επώνυμων καλεσμένων από τον επιχειρηματικό, καλλιτεχνικό και δημοσιογραφικό κόσμο, αλλά και της τοπικής ζωής, έσπευσε να δώσει το παρόν στο λαμπερό event, ενώ το εορταστικό κλίμα συμπλήρωσαν εντυπωσιακοί ξυλοπόδαροι, παραμυθένιες νεράιδες και το εκρηκτικό DJ show της Μάγκης Χαραλαμπίδου. Την εκδήλωση χαιρέτησε μεταξύ άλλων ο Δήμαρχος Αλήμου, κύριος Ανδρέας Κονδύλης. Το νέο Βάφλα Βάφλα στον Άλυμο υπόσχεται να σου φτιάχνει την κάθε μέρα, είτε είσαι λάτρης των γλυκών, είτε προτιμάς πρωινά και μπραντς, είτε signature cocktails και αλμυρά snacks, και είναι εδώ για να ικανοποιήσει και τους πιο απαιτητικούς ουρανίσκους. Το Βάφλα Βάφλα είναι το απόλυτο all-day σημείο για να απολαύσει κανείς εξαιρετικές γεύσεις σε ένα ζεστό και φιλόξενο περιβάλλον, ιδανικό για κάθε στιγμή της ημέρας και για όλες τις ηλικίες. Ένας minimal χώρος με σήμα κατά τεθέν του την ολάνθιστη βουκαμβίλια, που ξεκινάει εξωτερικά από την είσοδο του μαγαζιού και φαίνεται σαν να έχει σκαρφαλώσει στο ταβάνι του εσωτερικού χώρου. Το Βάφλα Βάφλα, στον κεντρικό δρόμο του Αλήμου, προσφέρει ολόφρεσκα κλασικά γλυκά, βάφλες και μπουκίτσες βάφλας, βάφινς, γλυκές και αλμυρές κρέπες, αφράτα pancakes με διάφορα toppings, αλμυρά snacks, όπως σαλάτες ή πιάτα με αυγό, αλλά και μεγάλη ποικιλία παγωτών. Πάνω από 48 διαφορετικές γεύσεις που συνοδεύουν ιδανικά το αγαπημένο σας ρόφημα, με γεύσεις που παρασκευάζονται την ίδια στιγμή με τα πιο ποιοτικά υλικά. Ο ξεχωριστά διαμορφωμένος χώρος του All Day καταστήματος Βάφλα Βάφλα, σε συνδυασμό με το άψογο και ευγενικό σέρβις, αλλά και το λαχταριστό μενού, δημιουργούν την καλύτερη επιλογή από το πρωί μέχρι το βράδυ, για οικογένειες, φίλους ή και για χαλαρές στιγμές μόνοι σας.